20 kilos bar, 15 kilos in the barbell, 50 kilos, 20 the barbell. Εγώ μου λες 10 και ξεκινάω. Είσαι έτοιμος? 10. Μετράω τι? 3, 2, 1, πάμε. Πάει πολλά. Μετά μου ξέχασε τη διχτάκι, 6 κιλά. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Εφτά, 8, 9, 10. Λέω σε πάνω ισχυό, Μπράβο. 50 δεύτερα ακριβώς. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Αν ματάσουμε. Αυτό μετράω. Οχτώ. 1.30. 3, 4, 5. 1.50. 1. 16, 17, 18, 19, 20. Μαλάκα, τα ντυγιού σε μπερδεύουν. Ναι, γι' αυτό σου λέω, μην τα... 2-10. Όλες χρόνο, μαλάκα. Τώρα τεράστια, λες, κάτω το σκυλιό. 7. 10. Ανάσα πριν τα τραζίσου, μαλάκα, πολύ καλά. Πάμε, 3 γύρους, πολύ καλά. Μπράβο. Πάρα πολύ καλά. Όπα, όπα. Πέντε. 8, 9, 10. Μια χαρά, είσαι τέλειες, πάμε. Τέσσερα λεπτά είσαι ακριβώς. Πάρα πολύ καλά. Ωραία.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Τέσσερα 30. Έχει παρουσία. Έχεις Οχτώ, 9, 10. Μπράβο. Πάρα να είσαι εκεί μέσα. Πολύ καλά. Τελειώνει το πέμπτο γύρο. Έλα, πιάσε. Έντος πάμε. Πέντε 20. Άνετος, άνετος, πάμε. Σούγκο, μήπως πρέπει να κρατήσει λίγο στο τέλος, φίλε, αντί να κάνει 8 γύρους για να έχει να δώσει μετά το πόδι. Μετράς. Περτώ, να φέρει λίγο. Μίλα, μίλα. Ωραία, Μιχάλη, πολύ καλά. Θα μπει και εκτό. Ναι. Ωραίος, πάρα να είσαι. Μην βιάζεις. Πολύ καλά. 6 λεπτά, άλλα 2 λεπτά είναι, Γιάννη. Πάμε. 2 λεπτάκια ακόμα είναι, πάμε. Μπράβο, σκυλέ. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο. Ωραίος. Πανάσε και πιάσε. 1,40 ακόμα. 1,5 λεπτό, πάμε. Πέτα και μονέσαμε είναι. Άλλο ένα. Μπράβο. Ωραίο. Ένα 20. Έλα τώρα. Πάμε. Μπαίνει 7ο τώρα, 7ο. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Πήγε πιάσε, έλα. 50 δεύτερα, πάμε. 50 δεύτερα το κλείσουμε, Γιάννη, πάμε. 50 ακριβώς 50 είσαι. Να κλείσουμε τον 7ο, πάμε. 2, 3, 4, 5, 40 δεύτερα. 1, 2, 3, 4, άλλο ένα. 30 δεύτερα είναι, έλα. Να μπεις και τη γιου από τον 8ο, πάμε. Πάμε. Ένα μονές και γρήγορες, πάμε, έλα. Να μπεις και τη γιου από τον 8ο, πάμε. 18 δεύτερα, πάρτα όλα. Touch and go, πάμε. 10 δεύτερα. 5, 4, όχι, άστο. Καλύτερα, δεν πειράζει. Μια χαρά, 7 γύρους. Φτάνε. Στήστο εδώ. Φέρε την μπάρα. Με πόσα θα ξεκινήσει, Γιάννη? Πόσα θες? 80 κιλά βάλε. Τα αφήνω λίγο εδώ για να στήσουμε, έτσι. 1,5 λεπτό. Είναι καπετάκι. Εντάξει, λογικό είναι, μαλάκα. Έκανες 7 γύρους. 1 λεπτό ακριβώς. Άμα θες να πάρεις λίγο γρήγορα παραπάνω, πάρε. Έχεις 3 λεπτά μετά τους άλλους. Εγώ λέω να την πάρεις κατευθείαν. Περίμενε. Έχεις 1 λεπτό ρέστα.
βιάζεσαι. Πώς θα πει, 3 πάλι, 3 ρεπ. Γιάννη, πώς θα πεις, 80, 90, 100. Κάτσε, πάρε το 80 καλά και μην μιλάς. Μετά τα άλλα. 20 δεύτερα για να μπεις. Πάμε αγορίνα μου, πάμε, κάρφωσέ το. Παλά στα χέρια και τσιμίσεις. Μπορείς να το πάρεις το power από αυτό. 3, 2, 1, αν θες μπαίνεις, όποτε θες. Μπράβο, άνετα ρε, έλα. Δώσε πόδια. Πόδια. Μπράβο. Άνετο, άνετο. Τέλειο ήταν, να ξέρεις, 90 βάλε, 90. Είναι τέλειο, να ξέρεις, το πέταξε. Βάλε το πεντάρι, σοκού, βάλε λίγο. 10 μισό, έχεις ακόμα 2,5 λεπτά. Πολύ καλό Γιάννη, το πέταξες όσο ψηλά έπρεπε. Πολύ καλά. Μην βιάζεσαι, μην βιάζεσαι. Κοίταξε, δώσε πόδια, πάνω από τα 80. Μπράβο, μην το παίρνεις όλο με χέρια. Πάμε. Και πάνω ψηλά τους αγώνες. Περίμενε, θα σου πω εγώ πότε. Πάμε σε 3. Όχι σε 3, περίμενε. Έχει 1,5 λεπτό μετά. Πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Πάμε Γιάνναρα μου, πάμε. Τράβω ψηλά. Σμπρώξ το, πάμε, ψυχή. Πόδια να φύγει ψηλά. Με πόδια. Μπράβο! Μείνε, μπράβο. Άλλη μία, 95. Μπράβο Γιάνναρα, πολύ καλά είναι. Το 55 θα το πάρω. Έχεις ένα 20 rest, ένα 20. Όχι ένα 20 μάρακα, 13. Ένα 20 έχει. 11 και μισό. Ωραία. Έχεις το. Τελείως, πάρε, σβήσει, τελείως τώρα, σβήσει. Καλά το πάει μάλλον, εντάξει. Το πιο πολύ το ζω. Πάρεις το 30 και να έχει άλλη μία. Δεν θα έχει. Πάμε ρε σκυλέ. Πάμε. Μπράβο! Ωραίος! Πάμε να φύγει ψηλά το κοινό. Πόδια! Πόδια! Δώσ' το! Μπράβο ρε σκύλε. Έχεις 50 δεύτερα ακόμα, τα βάλουμε τα 100. Βάλτα! Κάτσε να τα δείξω αυτά, να τα δείξω. Να τα δείξω. Βάλε πεντάρι. Μπες Γιάννη σε 10. Πάμε. Έλα κόρη μου, πάρ' το! Πόδια είναι! Μην το κάνεις push press, πες από κάτω! Πάμε! Μπράβο! Σήκω! Έχεις ακόμα! Πάμε! Πόδια να πεις από κάτω! Σμπρώξ' το ψηλά! Και μπες! Και μπες! Μπράβο, περίμενε. Μπράβο. Βγάλ' το λίγο. 2.5 5 kilos, 50 kilos, and also 50 kilos, 20 in the barbell. 2.5 today, 5 kilos, 50 kilos, and 50 kilos, 20 in the barbell. Τώρα τι πρέπει να πατήσεις, στο πάλι.